Επειδή την περασμένη φορά δεν είχαμε αρκετούς έλεγα της εορτής του Αγίου Νικολάου, θα ήθελα με δύο λόγια να επανελάμβανα ότι ο Άγιος Κύριλλος Ιεροσολύμων έχει την προκατήχηση 18 κατηχήσεις για τους φωτιζομένους και 5 μυσταγωγικές. Ότι η προκατήχηση αναφέρεται σε μια εισαγωγή τροποντινά και υποδοχή και μερικές προϋποθέσεις που λέγει εις εκείνους οι οποίοι πρόκειται να δεχθούν την κατήχηση προκειμένου να βαπτιστούν και λέγοντο φωτιζόμενοι. Όταν τελείωνε αυτή η προκατήχηση, που ήταν μια υποδοχή τροποντινά, σας είπα, των φωτιζομένων, έμπαιναν στην κατήχηση που ήταν μαθήματα τα οποία ελέγοντο εις τους υποψηφίους χριστιανούς που επρόκειτο να βαπτιστούν. Και όταν ευαπτίζοντο, τότε ελέγοντο νεοφώτιστοι, και μετά δεν τελείωνε πάλι η κατήχηση, προσεφέροντο οι 5 αυτές κατηχήσεις, οι λεγόμενες μυσταγωγικές. Οι 18 πρώτες κατηχήσεις κατ' ουσίαν αναφέρονται στην ερμηνεία του συμβόλου της πίστεως. Δηλαδή ο σκελετός πορείας αναλύσεως του περιεχομένου της πίστεως είναι αυτό, το σύμβολο της πίστεως. Θα μιλήσει περί πίστεως, θα μιλήσει περί Θεού, περί του Ιησού Χριστού, περί του Αγίου Πνεύματος, περί Εκκλησίας κτλ. Οι δε 5 μυσταγωγικές αναφέρονται στην ανάλυση των μυστηρίων της Εκκλησίας και ιδίως του μυστηρίου του βαπτίσματος και της Θείας Ευχαριστίας. Αυτά με λίγα, πολύ λίγα λόγια σχετικά με το περιεχόμενο των κατηχήσεων. Την περασμένη φορά κάναμε από την προκατήχηση την πρώτη παράγραφο και θέλαμε 2 γραμμές να τις τελειώσουμε για να συνεχίσουμε στην παρακάτω παράγραφο. Και δεν είναι παρά του ότι εξαγγέλει εις αυτούς ότι τα ονόματά τους ήδη έχουν γραφεί εις τα κατάστικα της Εκκλησίας και ότι πλέον οδηγούνται εις το να γίνουν πιστοί χριστιανοί. Αλλά πρέπει όμως να έχουν αγαθήν πρόθεση, αγαθήν προαίρεση προκειμένου να προχωρήσουν εκεί, και ότι δεν θα πρέπει να προχωρήσουν στο βάπτισμα και ακόμα και το να δεχθούν την κατήχηση εάν δεν έχουν αγαθήν προαίρεση. Στο θέμα της προαιρέσεως ο Άγιος Κύριλλος επιμένει πάρα πολύ, τόσο πολύ ώστε τον βλέπουμε να επανέρχεται και να επανέρχεται στο θέμα αυτό ευκαιρός ο καιρός. Ανησυχεί πάρα πολύ μήπως κάποιος έρχεται ή να κατασκοπεύσει τα της πίστεως ή ακόμη διότι θα επαιδείει και κάποιους σκοπούς άλλους, ωφελημιστικούς κτλ. Και επιμένει πάρα πολύ, σας είπα, και επανέρχεται στο θέμα ξανά και ξανά. Ο Μεγάρ Θεός λέγει στην πρώτη παράγραφο προς το τέλος, ο Μεγάρ Θεός δαψιλής εστίν εις ευεργεσίαν, περιμένει δε εκάστου την γνησίαν προαίρεσιν. Δια τούτο επήγαγεν ο Απόστολος λέγον, της κατά πρόθεσιν κλητής ούσιν. Η πρόθεσης γνησία ούσα κλητών σε ποιεί. Καν γαρ το σώμα όδε έχεις, την δε διάνοιαν μη έχεις, ουδέν ωφελεί. Λέγει ότι ο Θεός περιμένει του κάθενος, ενώ είναι ο ίδιος δαψιλής, δηλαδή πλούσιος σε ευεργεσία, περιμένει όμως την γνησία προαίρεση του καθενός. Εάν δει αγαθήν προαίρεση, τότε θα αποδώσει τον πλούτον του ο Θεός. Εάν δεν δει αυτήν την αγαθήν προαίρεση, τότε δεν θα δώσει τον πλούτο του ο Θεός. Γι' αυτό λέγει και ο Απόστολος της κατά πρόθεσιν κλητής ούσιν, δηλαδή εκείνοι οι οποίοι είναι κλητοί, καλεσμένοι, αλλά
κατά πρόθεση. Είναι ένα περισπούδαστο χωρίο αυτό που αναφέρεται στην προς Ρωμαίους επιστολή στο 8 κεφάλαιο 28 στίχο. Περισπούδαστο χωρίο, πολύ σπουδαίο, που δεν το πρόσεξαν οι προτεστάντε και έπεσαν εις των απόλυτων προορισμών, ότι όχι απλώς κλητή, αλλά κατά πρόθεση κλητή. Είσαι κλητός από το Θεό για τη σωτηρία, εφόσον ο Θεός ήδη βλέπει την πρόθεσή σου. Δεν κάνει κάποια χάρη να σε καλέσει έτσι όπως έτυχε. Όχι, ο Θεός βλέπει τις προθέσεις, την προαίρεση, και συνεπώς καλεί εκεί που βλέπει πρόθεση για σωτηρία. Γι' αυτό και λέγει ότι ο Θεός προόρισε αυτούς για τη σωτηρία. Μα πως προόρισε? Μεροληπτεί ο Θεός? Δηλαδή εμένα με προορίζει και εσένα δεν σε προορίζει? Όχι, δεν είναι έτσι το πράγμα. Ο Θεός βλέπει την πρόθεση, και την πρόθεση τη βλέπει, ξέρετε που, πώς, πότε? Πριν γεννηθώ, προκαταβολής κόσμου, αν θέλετε. Ο Θεός γνωρίζει τους κλητούς και τους εκλεκτούς προκαταβολής κόσμου, αλλά βλέπει την πρόθεση. Ο Θεός δεν μεροληπτεί. Και συνεχίζει, η πρόθεση, λέγει ο Άγιος Κύριλλος, όταν είναι γνησία, τότε σε κάνει και κλητόν. Δηλαδή σε κάνει έναν από τους καλεσμένους που θα ανταποκριθείς, γιατί ακριβώς έχεις αγαθήν και γνησίαν πρόθεση. Διότι κι αν έχεις εδώ το σώμα σου, εδώ παρόν το σώμα σου, αλλά το μυαλό σου το έχεις αλλού, τότε δεν έχεις σε τίποτα να ωφεληθείς. Εγώ θα ήθελα να κάνω μία προέκταση αυτού του σημείου, να πάω σε ένα στοιχείο το οποίο πολλές φορές δεν προσέχουμε. Είναι το εξής. Δεν θα ήθελα να πω για την πρόθεση, αλλά χρησιμοποιώ τη φράση του όπως τη διατυπώνει. Όταν κάποτε το σώμα μου είναι παρόν στη Θεία Λειτουργία, αλλά το μυαλό μου δεν είναι παρόν στη Θεία Λειτουργία, είναι κάπου αλλού, δεν έχω τίποτα να ωφεληθώ. Εάν το σώμα μου είναι παρόν σε ένα κήρυγμα, αλλά το μυαλό μου γυρίζει κάπου αλλού, δεν έχω τίποτα να ωφεληθώ. Αυτό ας το ξέρουμε, ότι όταν πηγαίνουμε να λειτουργηθούμε ή πηγαίνουμε να ακούσουμε Λόγο Θεού, πρέπει πάντοτε να έχουμε το μυαλό μας παρόν. Αλλιώτικα δεν έχουμε τίποτα να κερδίσουμε. Αλλά ίσως να υποθεί η εξής θέσεις. Τότε, εάν υποτεθεί ότι είμαι κουρασμένος ή ότι άλλο, και θα κοιμάμαι στη λειτουργία ή θα κοιμάμαι στο κήρυγμα, τότε να μην πάω καθόλου. Όχι, θα έλεγα πάλι, όχι, διότι όσο και να κοιμάμαι, κάτι θα αρπάξει στα αυτή μου. Διότι στο τέλος δεν είναι κακή μου η πρόθεση, αλλά απλώς είμαι κουρασμένος, ή με απασχολούν τέτοια θέματα που δεν έχω τη δύναμη να τα απομακρύνω για να συγκεντρωθώ στο κήρυγμα ή στη Θεία Λειτουργία. Και έτσι, έστω κι αν δεν θα είχα πολύ την προσοχή, όχι από ασέβεια αλλά από αδυναμία, θα πρέπει να πάω οπωσδήποτε, γιατί πάλι θα έχω κέρδος. Και περνάμε στη δευτέρα παράγραφο. Προσήλθε ποτέ και Σίμων το λουτρό ο μάγος, ευαπτίστη αλλού και φωτίστη, και το μεν σώμα έβαψεν ύδατη, την δε καρδίαν ου και φώτισε πνεύματι, και κατέβη μεν το σώμα και ανέβη η δε ψυχή ου συνετάφη Χριστό, ουδέ συνηγέρθη. Εγώ δεν λέγω τας υπογραφάς των πτωμάτων ή να μη σοι εμπέσεις. Ταύτα γάρ τυπικός εγένετο εκείνης, γέγραπτε δε προς νουθεσίαν των μέχρι σήμερον προσερχομένων. Έχει ένα παράδειγμα εδώ. Αναφέρεται εις τον Σίμωνα των μάγων,
Είναι η γνωστή ιστορία που αναφέρεται στις πράξεις των Αποστόλων στο 8ο κεφάλαιο, που ίσως την ξέρετε όλοι σας, όταν είχε πάει ο Φίλιππος ο διάκονος στη Σαμάρια. Εκεί δε δρούσε αυτός ο Σίμων ο μάγος, δεινός, φοβερός μάγος, καταπληκτικός. Όλοι πρόσεχαν από μικρού έως μεγάλου, πρόσεχαν εις τον άνθρωπο αυτόν. Όταν είδε να βαπτίζονται οι άνθρωποι και να έρχεται το Πνεύμα του Θεού και να κάνουν σημεία, ή ο Φίλιππος έκανε σημεία, τότε αντελήφθη ότι είχε μπροστά του έναν καλύτερον μάγον. Έτσι τον εξέλαβε τον Φίλιππον, και τότε ζήτησε από τον Φίλιππο να βαπτιστεί, για να γίνει και ο ίδιος το ίδιο, δηλαδή να αποκτήσει περισσότερη τέχνη και εμπειρία στη μαγική δουλειά του. Ο Φίλιππος τον εβάπτισε, αλλά επειδή δεν ήταν ιερεύς, να το πούμε έτσι στη γλώσσα μας σήμερα, δεν ήταν ο Απόστολος της πρώτης σειράς, αλλά ήταν απλώς ένας διάκονος, ετέλει μεν το βάπτισμα, αλλά δεν ετέλει ένα άλλο μυστήριο. Σήμερα τα έχουμε τα δύο αυτά μυστήρια μαζί, το χρίσμα, και το χρίσμα δεν είναι τίποτε άλλο παρά εκείνο στην αρχαία εκκλησία που ήταν να βάλει κανείς, ο επίσκοπος ή ο Απόστολος, το χέρι του επάνω σε εκείνους που ευαπτίστησαν, διαναλάβουν πνεύμα Άγιον. Αυτή η χειροθεσία, η επίθεση δηλαδή του χεριού επάνω σε εκείνον που βαπτίστηκε, σήμερα γίνεται με το Άγιο Μύρο. Μυστήριο είναι το χρίσμα, διότι όλοι οι επίσκοποι κατέθος του Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολεως, κατέθος κατά τη συνήθεια και τιμής ένεκεν, συγκεντρούνται σε ειδική τελετή που τρόποντινά η επίθεση των χειρών γίνεται με έναν υλικό φορέα, και αυτός ο υλικός φορέας είναι αυτό το έλαιον, το αρωματώδες, γιατί είναι πολλά αρωματώδη έλαια αναμεμειγμένα, αρώματα δηλαδή, και γίνεται ο φορέας της Θείας Χάριτος, του χρίσματος του Αγίου Πνεύματος, από το χρείο, αλίβο, χρείο. Αυτό γίνεται σήμερα, επειδή δεν έχουμε τη δυνατότητα σε κάθε βάπτιση να έχουμε τον επίσκοπον, πολύ δε παραπάνω τους τότε Αποστόλους. Έτσι, όταν ο Φίλιππος ευάπτισε μεν τον μάγον, τον Σίμωνα, έπρεπε να έρθει κάποιος Απόστολος για να δώσει τώρα το χρίσμα, δηλαδή την επίθεση των χειρών, για να δεχθούν οι βαπτιζόμενοι το Άγιο Πνεύμα. Είναι λοιπόν δύο μυστήρια, σας το ξανασημειώνω. Και όταν έφτασε ο Απόστολος Πέτρος στην Σαμάρια, βεβαίως άρχισε να βάζει το χέρι του επάνω στον κάθε πιστόν, και τότε οι πιστοί παρουσίαζαν θαυμαστά φαινόμενα και δώρα του Αγίου Πνεύματος. Τότε ήταν εκεί που ο Σίμων τρελάθηκε από την έκπληξή του, βλέποντας τι μπορεί να πετύχει, και παίρνει χρήματα ο ταλέπορος και πηγαίνει στον Απόστολο Πέτρο και του λέγει: πόσα λεφτά θέλετε? Να, πάρτε λεφτά, δώστε μου και εμένα την δυνατότητα να μπορώ να κάνω αυτό που κάνετε κι εσείς. Και τον κοίταξε καλά καλά ο Απόστολος Πέτρος και του είπε: τα λεφτά σου μαζί με σένα να είναι εις απώλεια, που νόμισες ότι μπορούμε να πουλάμε και να αγοράζουμε τη χάρη του Θεού. Σε βλέπω, του λέγει, να είσαι γεμάτος από πονηρία. Πήγαινε να μετανοήσεις για να μην σε τιμωρήσει ο Θεός. Και λέγει εκείνος: δεηθείτε του Κυρίου να μην με τιμωρήσει.
Εκεί σταματάει η διήγηση και δεν έχει τίποτε παρακάτω. Ξέρουμε όμως από την εκκλησιαστική ιστορία ότι δεν μετενόησε ο άνθρωπος αυτός και φέρεται ως αρχηγός μιας αιρέσεως. Βεβαίως δεν είναι ο πρώτος και ο εισηγητής αυτής, όπως του γνωστικισμού, αλλά αυτός ανακάτεψε Ιουδαϊσμών και Χριστιανισμών και φέρεται ως αρχηγός αιρέσεως και θεωρείται μάλιστα η αφετηρία αυτού του κακού. Αν και ιστορικά σας είπα δεν είναι μόνο ο Σίμων ο Μάγος, είναι και πολλοί άλλοι, αλλά θεωρείται όμως ότι είναι ένας πάτρον του γνωστικισμού εις τον τομέα αυτόν, ανακατέματος χριστιανισμού και Ιουδαϊσμού και μαγείας κλπ. Άρα δεν μετενόησε ο άνθρωπος αυτός. Και λέει τώρα εδώ, χρησιμοποιώντας ο Άγιος Κύριλλος το παράδειγμα του Σίμωνος. Σημειώσατε κάτι να σας πω ακόμη, ότι κάθε πράξης μυστηριακή που γίνεται και χρησιμοποιούνται χρήματα, όχι ως δώρον αλλά ως συναλλαγή, χαρακτηρίζεται συμμονιακή πράξη, διότι έχει πάρει το όνομα από τον Σίμωνα το μάγο που προσέφερε χρήματα για να δεχθεί το Άγιο Πνεύμα. Δηλαδή, για να το καταλάβετε, εάν υποτεθεί ότι γίνεται μια βάπτιση και ο βαπτιζόμενος, οι συγγενείς του προσφέρουν στην εκκλησία ή στον ιερέα κάποιο δώρο, χρήματα ή πράγματα, ξέρω εγώ, τρόφιμα, σταφύλια, φρούτα, ξέρω εγώ, αυτό δεν είναι συμμονιακή πράξη, αναμφισβήτητα. Αυτό είναι μια προσφορά, ένα δώρο. Δηλαδή ένα δώρο όπως προσέφεραν και στην Παλαιά Διαθήκη εις το ναό και προσέφεραν και στους ιερείς. Όταν όμως πάει κάποιος και πει θα σου δώσω χρήματα, να πει στον επίσκοπο, για να μου κάνεις αυτό το μυστήριο, δηλαδή εσύ λες όχι, να μην γίνει, αλλά εγώ θα σου δώσω χρήματα να το κάνεις, τότε λέγεται συμμονιακή πράξη. Και επειδή το πράγμα δεν αναφέρεται τόσο στη βάπτιση και στα λοιπά μυστήρια, διότι ο άλλος θέλει να βαπτιστεί, ο άλλος θέλει να παντρευτεί, το θέμα δεν τίθεται εκεί. Εκεί που τίθεται είναι η ιεροσύνη. Εκεί είναι που τίθεται σήμερα το θέμα αυτό, ότι δηλαδή να πάω στον επίσκοπο να του δώσω χρήματα για να με χειροτονήσει, τότε και εγώ που το κάνω και ο επίσκοπος που το δέχεται είναι βαρύτατο αμάρτημα, βαρύτατο, και λέγεται συμμονιακή πράξης και καταδικάζεται από τους κανόνες της Εκκλησίας. Και σας είπα, έλκει το πράγμα από αυτή τη συμπεριφορά του Σίμωνος. Ξαναγυρίζω λοιπόν. Ο Άγιος Κύριλλος είπε ότι είδες τι έπαθε ο Σίμων ο Μάγος, αυτός ευαπτίσθη αλλού και φωτίσθη. Βαπτίστηκε, δεν πήρε όμως τον φωτισμό του Αγίου Πνεύματος, και το μεν σώμα το έβαψε ύδατη, δηλαδή ευάπτισε το σώμα του, το έβαλε μέσα εις το νερό. Την καρδιά του όμως δεν την εφώτισε με το Πνεύμα το Άγιον. Το σώμα του κατέβηκε και ανέβηκε κατά την τριπλήν κατάδυση και ανάδυση, αλλά η ψυχή του όμως δεν συνετάφη με τον Χριστόν, διότι είναι γνωστό ότι το βάπτισμα, τώρα δεν θα πω πιο πολλά, θα πάμε στο οικείο θέμα, θα αργήσουμε βέβαια ακόμα για το βάπτισμα, ότι είναι το βάπτισμα η μετοχή μας στον θάνατον και την Ανάσταση του Χριστού. Δηλαδή μία μυστηριακή πράξη που εάν δεν πεθάναμε με τον Χριστό δεν θα αναστηθούμε με τον Χριστό. Αλλά αυτό είναι, θα λέγαμε, η μυστική όψης των όσων βλέπουμε. Τι βλέπουμε? Βλέπουμε την τριπλήν κατάδυση και ανάδυση από το νερό. Το νερό είναι το σύμβολο του τάφου. Μπαίνω μέσα στο νερό και θάπτομαι και ανέρχομαι, και θάπτομαι και ανέρχομαι, δηλαδή δείχνει ότι θαύτηκα και τριήμερος νεκρός εγείρομαι όπως και ο Χριστός. Τι θα πει αυτό? Συναποθνίσκω,
συνθάπτομαι με τον Χριστό και συνεγείρομαι, θα πει θέτω τη ζωή μου και την ύπαρξή μου κάτω από τη ζωή του Χριστού και γίνομαι κοινωνός των παθημάτων του Χριστού. Και όπως ο Χριστός απέθανε και ανέστη, έτσι και εγώ θα πεθάνω ως προς την αμαρτία, θα πεθάνω και βιολογικά, γιατί θα πληρώσουμε τον κοινών φόρων, και μετά θα αναστηθούμε. Και όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, Α Κορινθίους 6 κεφάλαιον, ο Θεός και τον Κύριον ήγηρε και ημάς εξεγερεί δια της δυνάμεως αυτού, και τον Κύριον ανέστησε και εμάς θα μας αναστήσει με τη δύναμή του. Και λέγει τώρα εδώ ο Άγιος Κύριλλος, αν δεν το ζήσεις αυτό, δηλαδή την μυστική πλευρά, πτυχή του μυστηρίου, τότε σε τι ωφελήθηκες που βαφτίστηκες? Γι' αυτό το λόγο, αγαπητοί μου, βλέπουμε και τους ανθρώπους σήμερα που βαπτίζονται τελικά να μην ωφελούνται σε τίποτα. Και τι λέγει εδώ ο Άγιος Κύριλλος? Εγώ δεν λέγω τα υπογραφάς των πτωμάτων, εγώ λέγω τα παραδείγματα των πτώσεων. Πτώμα θα πει πτώσεις. Εγώ λέγω τα παραδείγματα των πτώσεων, ή να μην και εσύ εμπέσεις, για να μην πέσεις και εσύ. Γι' αυτό κάνουμε και εμείς αυτά όλα εδώ, για να αντιληφθούμε κάποτε ότι πρέπει να αποκτήσουμε βαθίαν συνείδηση των όσων κάποτε έγιναν σε μας και δεν είχαμε αποκτήσει συνείδηση. Τι θα πει βαφτίστηκα? Όταν, αγαπητοί μου, φτάνουν σήμερα τα παιδιά να σας λένε, τα παιδιά σας, και ποιος σου είπε να με κάνεις χριστιανό, και ποιος σου είπε να με βαφτίσεις σε μένα, και λοιπά και λοιπά, που σημαίνει ότι ούτε τα παιδιά μας γνώρισαν το γιατί, ούτε εμείς το γνωρίζουμε. Ξέρετε τι μπορούμε να πούμε σαν απάντηση, που είναι θλιβερό? Παιδάκι μου, έτσι το βρήκα κι εγώ από τη μάνα μου και τον πατέρα μου, έτσι έκανα κι εγώ σε σένα. Ωραίο επιχείρημα. Και δεν είναι επιχείρημα παραδόσεως αυτό, διότι το να μιλήσω εν ονόματι μιας παραδόσεως είναι σπουδαίο στοιχείο, αλλά εφόσον όμως έχω και την κατοχύρωση της συνειδητοποιήσεως των πραγμάτων, και δεν μπορώ να μείνω μόνο στο να πω στο παιδί μου έτσι το βρήκα, έτσι σου το κάνω, αυτό επιχείρημα είναι, αγαπητοί? Δεν είναι επιχείρημα. Όταν και εγώ δεν ξέρω τι μου γίνεται, πρέπει να μάθω και εγώ τι μου γίνεται και να έχω συνείδηση τι θα πει βαφτίστηκα. Τότε πραγματικά από τη βάφτισή μου θα βγει πάρα πολύ κέρδος. Ταύτα γάρ τυπικός εγέρετο εκείνης, γέγραπτε δε προς νουθεσίαν των μέχρι σήμερον προσερχομένα. Αυτό το τυπικός εγένετο εκείνης είναι πολύ σπουδαίο. Είναι αυτό που μας αναφέρει και η Αγία Γραφή, το λέει ο Απόστολος Παύλος στην προς Εβραίους επιστολή του, ότι όλα αυτά κατεγράφησαν στην Αγία Γραφή τυπικά, ως τύποι, δηλαδή ως υποδείγματα, ως μοντέλα, είτε προς μίμηση είτε προς αποφυγή. Και ό,τι συνέβη σε αυτούς θα συμβεί και σε εμάς. Είναι δηλαδή υποδείγματα, μοντέλα όπως σας εξήγησα, που πρέπει να προσέχουμε πάντοτε στη ζωή μας τι θα μιμηθούμε και τι θα αποφύγουμε. Μη της ημών ευρεθεί πειράζον την χάριν, μη της ρίζα πικρίας ανοφίουσα ενοχλεί, μη της ημών εισέλθει λέγον άφες είδομεν τι ποιούσιν η μισθή. Εισελθόν είδω ή να μάθω τα γινόμενα. Ιδίν προσδοκάς το δε οφθήνε ου προσδοκάς και νομίζεις ότι εσύ μεν πολυπραγμονείς τα γιγνόμενα, Θεός δε σου ου πολυπραγμονεί την καρδία. Να μην υπάρχει σε εσάς κάποιος που να θέλει να δοκιμάσει τη χάρη του Θεού, να τη θέσει υποδοκιμασία, κατά το ούκ εκπειράσεις Κύριον των Θεών σου. Ούτε κανείς να έχει κάποια μέσα του ρίζα κακότητος, πικρίας, πονηρίας. Κανείς να μην πει άσε, πάμε να δούμε τι κάνουν οι πιστοί. Οπότε θα περάσουμε από την τάξη των κατηχουμένων, θα βαφτιστούμε
για να μπούμε μέσα στη Θεία Λειτουργία, να δούμε αυτοί τι κάνουν εκεί πέρα. Διότι όπως σας έχω πει, το ξέρετε, η Θεία Λειτουργία είναι το κλειστή. Η Εκκλησία ως οργάνωση είχε πόρτες κλειστές. Δεν μπορούσες να μπεις μέσα εάν δεν ήσουν βαπτισμένος και γραμμένος στα μητρώα της Εκκλησίας. Στη Θεία Λειτουργία δεν μπορείς να μετέχεις αν δεν ήσουν βαπτισμένος. Οι κατηχούμενοι έμεναν μέχρι σε ενός σημείου και έφευγαν μετά. Τας θύρας που έχει σήμερα, σας έλεγα την περασμένη φορά, γίνει ένα απολίθωμα. Αυτό κάποτε ήταν μία κατάσταση, ένα γεγονός. Δηλαδή έκλειναν οι πόρτες και έφευγαν οι κατηχούμενοι και δεν έμεναν μέσα. Οπότε δεν μπορούσαν να ξέρουν τι γίνεται στα μυστήρια. Βέβαια θα μου πείτε, από αυτό ή γιατί υπήρχε και μια διάθεση συκοφαντίας εναντίον των χριστιανών? Έφτασαν να λέγουν, αγαπητοί μου, οι εχθροί της πίστεως, για να δικαιολογήσουν τους διωγμούς εναντίον των χριστιανών, ότι παρερμηνεύοντες βέβαια το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, ότι οι χριστιανοί τρώγουν τη σάρκα και πίνουν το αίμα του Χριστού, ότι οι χριστιανοί τελούσαν θιέστια δίπτα και προέβαιναν εις ειδιποδίους μίξεις. Δηλαδή έκαναν οργιώδη τραπέζια, ότι έσφαζαν ένα μικρό παιδί, του έπιναν το αίμα και τρώγαν τις σάρκες του, και κατόπιν επεδίδοντο, αυτό το πρώτο λέγεται θιέστιον δείπνων, και κατόπιν επεδίδοντο σε ανήθικες πράξεις μεταξύ τους. Γι' αυτό λέγονται, έλεγαν ειδιποδίους μίξεις. Ό,τι έκανε ο Ειδίπους με τη μάνα του κτλ. Τα γνωστά που ξέρετε από την ιστορία. Αυτά κατηγορούσαν ποιους? Τους χριστιανούς, τους αγνοτάτους χριστιανούς, γιατί είχαν παρανοήσει τα πράγματα ή είχαν διάθεση να συκοφαντήσουν για να διώξουν τους χριστιανούς. Όπως και αν το πάρετε, το θέμα είναι τούτο, ότι κάποιος θα μπορούσε να πει, για να πάω να ειδώ τι γίνεται εκεί πέρα, τι κάνουν αυτοί οι χριστιανοί. Αν ερωτήσετε γιατί υπήρχε κλειστή πόρτα στην εκκλησία, δεν θα ήταν κάτι πολύ άσχημο αυτό, ενώ θα έπρεπε όλα να είναι δημοσιευμένα? Δεν υπήρχε αντίρρηση να είναι όλα δημοσιευμένα. Το βλέπουμε αυτό, αγαπητοί μου, στις δύο απολογίες του Ιουστίνου του Φιλοσόφου. Η μία είναι προς την Σύγκλιτον της Ρώμης και η άλλη προς τον Αυτοκράτορα. Με τα πάσης λεπτομερίας εκθέτει τα της πίστεως και τα της λατρείας, τόσο με τα ακριβίας, ώστε να λέμε ότι έχουμε μία γνησίαν παράδοση περί των τελουμένων κατά τη Θεία Λειτουργία. Κι όμως τα στοιχεία αυτά να τα παίρνουμε από την απολογία που ήταν προς την Σύγκλιτον, επί παραδείγματι. Δεν σας κάνει αυτό εντύπωση? Δεν είχαν λόγους να κρύψουν τίποτε, απολύτως δεν είχαν λόγους. Αλλά τότε θα μου πείτε, γιατί ήταν κλειστή η πόρτα? Διαλόγους βεβηλώσεως, μόνο γι' αυτό. Διότι ο Κύριος είπε να μην ρίψετε τα Άγια της Κισή στα σκυλιά, στους απίστους, ούτε τους Μαργαρίτας εις τους χήρους, διότι δεν θα καταλάβουν και θα ποδοπατήσουν. Αν μου πείτε τι να κάνουμε, τα πράγματα βλέπετε είναι επίκαιρα, ότι θα μπορούσε να μοιάζει η περίπτωση με τους μασόνους. Οι μασόνοι είναι μία κλειστή οργάνωση. Δεν μπορείς να μπεις μέσα στα μυστήριά τους, διότι έχουν μυστήρια, μην το ξεχνάτε αυτό. Δεν μπορείς να μπεις μέσα στα μυστήριά τους. Τότε μήπως υπάρχει καμία σχέση, καμία σύγκριση κτλ? Λοιπόν, οι ίδιοι λένε ότι κάποτε θα ανοίξουμε τις πύλες μας και θα γνωρίσουν οι άνθρωποι τι υπάρχει. Αυτό κάποτε το είχε πει η Στοά της Ολλανδίας ή του Βελγίου, δεν θυμούμαι, ότι
ήρθε η ώρα να ανοίξουμε την πύλη μας, δηλαδή τις πύλες μας, και να μάθει ο κόσμος τι έχουμε. Και η Αγγλική ΣΤΟΑ απήντησε, όχι, δεν ήρθε ακόμα η ώρα. Αλλά περί τίνος επρόκειτο όμως? Είναι το εξής, ότι οι άνθρωποι αυτοί όχι απλώς δεν θα ήθελαν να βεβηλωθούν τα μυστήριά τους, αλλά σκέπτονται εις βάρος της ανθρωπότητος, και ακόμη δεν έχει οριμάσει το πράγμα για να αποκαλυφθούν. Οι μασόνοι είναι κακοποιοί, δεν χρειάζεται απόδειξη για αυτό το πράγμα. Όταν απεκαλύφθησαν στην ΣΤΟΑ P2 της Ρώμης τα τελεσιουργούμενα που ήσαν εις βάρος και της κυβερνήσεως της Ιταλικής, αλλά και γενικά εις βάρος πολλών ανθρώπων, αυτά που δημοσιεύονται το καλοκαίρι, ενθυμίστε, έτσι, σας ερωτώ, πραγματικά εκείνα που ήρθαν στο φως της δημοσιότητας θα άντεχαν πράγματι να βγουν στο φως της δημοσιότητας από τους ίδιους? Αναμφισβήτητα όχι. Γιατί? Διότι δεν ήταν η ΣΤΟΑ αυτή παρά ένα άντρων μηχανογραφιών και συμφερόντων εις βαθμών κακουργήματος εις βάρος μιας κοινωνίας ανθρώπων. Πέστε μου όμως, τι το κρυφό και το μυστικό θα μπορούσε να υπάρχει μέσα στην Εκκλησία, που θα εφοβείται η Εκκλησία να ανοίξει τις πύλες της και να δείξει τι ακριβώς έχει στα μυστήριά της? Τίποτα. Δεν είχε τίποτα να φοβηθεί, αλλά κάτι άλλο εφοβείτο, την βεβήλωση που θα εγίνετο από τους απίστους και θα ήταν εις βάρος των απίστων. Ας σας πω ένα μικρό παράδειγμα που είναι από την ίδια την Αγία Γραφή και πιστεύω είναι ικανοποιητικό. Ο Χριστός μιλούσε με παραβολές και είπε στους μαθητάς του, όταν τον ερωτούσαν κάποτε να τους ερμηνεύσει μια παραβολή, εις τους μεν έξω μιλώ με παραβολές, σε εσάς όμως φανερά, και μιλώ με παραβολές για να ακούνε και να μην καταλαβαίνουν, να βλέπουν και να μην νοούν. Εδώ τώρα μπαίνει μια απορία, περίεργο πράγμα. Τότε ποιος ήταν ο σκοπός της διδασκαλίας του Κυρίου, εφόσον η παραβολή είναι μια εικόνα ή μια σειρά από εικόνες που διασαφίζουν μια διδασκαλία του Χριστού? Αυτό είναι αληθές, αλλά ταυτόχρονα όμως η παραβολή κρύπτει και την αλήθεια, διασαφίζει την αλήθεια, φανερώνει την αλήθεια και ταυτόχρονα κρύπτει την αλήθεια. Μα Κύριε, θα του έλεγαν οι μαθητές του, εσύ δεν θέλεις να γίνεσαι σαφής και να γνωρίζουν οι άνθρωποι τη διδασκαλία σου? Πώς τώρα λες ώστε να ακούν και να μην καταλαβαίνουν? Είναι σαφές το πράγμα, διότι υπήρχαν ακροατές οι οποίοι δεν είχαν αγαθήν διάθεση, έτοιμοι να παρεξηγήσουν και να παρανοήσουν εκείνα τα οποία ο Κύριος θα έλεγε. Γι' αυτό το λόγο μιλούσε με παραβολή, ώστε να ακούν την ιστορία και το βαθύτερο νόημα να μην το κατανοούν. Τι έκανε λοιπόν ο Κύριος? Έκρυπτε. Από ποιους? Από τους βεβήλους. Αλλά γιατί το έκανε αυτό? Για να μην έχουν βαρυτέρα τιμωρία. Διότι εάν εγνώριζαν στο βάθος το περιεχόμενο της πίστεως και εφέροντο βεβήλος, τότε η τιμωρία τους θα ήταν μεγαλύτερα παρότι εάν δεν εγνώριζαν. Και συνεπώς από φιλανθρωπία το έκανε αυτό ο Χριστός, για να μην έχουν βαρυτέρα κόλαση. Για αυτό το λόγο το κάνει και η Εκκλησία. Δεν έχει λόγους η Εκκλησία να κρύψει τα μυστηριά της απόδειξης ότι ό,τι τελούμε το βλέπει τώρα ο πας άνθρωπος, να το πω έτσι. Ο καθένας μπορεί να μπει και να δει τι κάνουμε τίποτα το πιο άλλο? Εκείνο το ανόητο επιχείρημα των χιλιαστών που λέγουν ότι οι ιερείς κρύπτουν το όνομα του Θεού από τους πιστούς, ποιο κρύψουνε?
Και γιατί να το κρύψουμε? Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Προς ίδιον όφελος και τους άλλους, αν υποτεθεί ότι ήταν τόσο σωτήριο να μάθουν το όνομα του Θεού ότι είναι Ιεχωβά, να τους στείλουμε στην κόλαση τους ανθρώπους? Για ποιο λόγο? Γιατί? Βλέπετε πόσο ανόητη είναι. Αλλά καταλάβατε το γιατί η Εκκλησία ήταν κλειστή και δεν ήταν ανοιχτή, και γιατί επιμένει ο Άγιος Κύριλλος και λέγει αυτά που λέγει, ότι ήρθες εδώ και λες πάμε να δούμε τι κάνουν οι πιστοί, τι λένε οι πιστοί, εισελθόν είδω ή να μάθω τα γινόμενα, αφού θα μπω να μάθω εκείνα τα οποία γίνονται. Λοιπόν, τι λες, λέει ο Άγιος Κύριλλος, εσύ νομίζεις ότι μπορείς να ειδείς και δεν αντιλαμβάνεσαι ότι μπορεί να σε βλέπει και σένα ο Θεός? Εσύ νομίζεις ότι μπορείς να πολυπραγμονείς τα γιγνόμενα, δηλαδή να πολυεξετάζεις εκείνα τα οποία τελεσιουργούνται? Ο Θεός δεν πολυπραγμονεί την καρδιά σου? Αγαπητοί μου, θα σας πω ένα μικρό παράδειγμα και θα το καταλάβετε. Κάποτε αντιλαμβάνομαι κάποιους ανθρώπους και κρύβομαι, και θέλω να δω τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Πηγαίνω λοιπόν πίσω από ένα τοίχο και με το μάτι μου εκεί προσπαθώ να αντιληφθώ τι κάνουν. Είμαι κρυμμένος εγώ και τους κατασκοπεύω να δω τι κάνουν. Την ίδια ώρα που εγώ κατασκοπεύω αυτούς, ένα-δυο από αυτούς, χωρίς εγώ να τους αντιληφθώ, είναι από πίσω μου και με βλέπουν εμένα τι κάνω. Το έχετε αντιληφθεί αυτό? Φαίνεται περίεργο και αστείο το να βλέπεις τους άλλους τι κάνουν και κάποιοι άλλοι από την ίδια παρέα να σε βλέπουν τι κάνεις εσύ, και εσύ να κρύβεσαι να μην σε δουν οι άλλοι και αυτοί σε βλέπουν από πίσω. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει και με τον Θεό. Ήρθες να πολυπραγμονήσεις το τι κάνουμε εδώ μέσα? Σε παρακολουθεί ταλέπορε άνθρωποι ο Θεός, ο πανταχού παρών, ο οποίος γνωρίζει τα πάντα και γνωρίζει τις καρδιές και τις προαιρέσεις. Και αν θέλεις να σου πω ακόμη ένα παράδειγμα, λέει ο Άγιος Κύριλλος, παράγραφος Γ, τρίτη. Πολυπραγμόνησέ της ποτέ των γάμων εν της Ευαγγελίας, και ανάξιον ένδυμα λαβών εισήλθε, και ανέπεσε και έφαγε. Συνεχώρησε γαρονυμφίος. Έδιδε αυτόν ειδώντα τον λευχημονούν, το λευχημονούν πάντων, και αυτόν αναλαβέστε τιού τον ένδυμα. Αλήσον μεν μετελάμβανε βρωμάτων, ανισότητα δε είχε σχημάτων και προαιρέσεως. Αλλονυμφίος ή και δαψιλής, αλλού κάκριτος, περιερχόμενος δε των ανακειμένων έκαστον και θεωρών, έμελεγαρ αυτό ούχο όπως φάγωσιν, αλλά όπως ευσχημονώσιν, ειδών την αλότριον μη έχοντα γάμου ένδυμα, έλεγε προς αυτόν, ετέρε πως εισήλθες όδε, ποιο χρώματι, ποια συνειδήσει. Άλλο παράδειγμα του Αγίου Κυρίλλου αναφέρεται στην παραβολή εκείνου του δείπνου, των βασιλικών δείπνων, που κάποιος βασιλεύς, λέγει, έκανε τον γάμο του παιδιού του και εκάλεσε πολλούς, και όταν ήρθαν, βεβαίως ο καθένας είχε τα δικά του τα ρούχα, έπρεπε να μπει με ειδική στολή. Είναι κάτι που και σήμερα υπάρχει. Όταν λέμε σε μια ειδική δεξίωση, θα υπάρχει ειδική στολή. Οι στρατιωτικοί το έχουν αυτό, στην πρόσκληση θα γράψουν, ξέρω εγώ, και τη στολή, αν θα είναι επίσημος ή θα είναι η στολή περιπάτου, όπως λέγεται, κτλ. Λοιπόν, οι εισερχόμενοι αυτοί που πήγαιναν στο τραπέζι στο βασιλικό έπρεπε να λευχημονούν, να φορούν άσπρα. Κάποιος μπήκε μέσα και δεν άλλαξε τα ρούχα του, δηλαδή δεν πήρε ρούχα και κάθισε στο τραπέζι έτσι, και του λέγει ο οικοδεσπότης, ο οποίος περιτριγύριζε, ετέρε φίλε, πως μπήκες εδώ, μη έχον ένδυμα γάμου? Και τα τροπάρια της Μεγάλης Δευτέρας, Μεγάλης Τρίτης, ενθυμίστε, πως να μπω, λέει, στον νυμφώνα σου, κύριε, που δεν έχω ένδυμα γάμου?
Εκείνος δεν έχει τίποτα να πει, και τότε δίνει εντολή να τον πάρουν, να τον δέσουν χέρια και πόδια, να τον πετάξουν στη φυλακή. Τι είναι εδώ πέρα τώρα? Είναι το ότι επιχειρεί κανείς να μπει μέσα στη Βασιλεία του Θεού χωρίς να είναι κατάλληλος, χωρίς να έχει μετάνοια, χωρίς να έχει καθαρή ψυχή. Ότι είναι αυτό, δείτε την άλλη παραβολή παρακαλώ που λέει ο Κύριος, που αναγκάζει, λέει στον δούλο του, ανάγκασον εισελθήν όπως είναι, κουτσί, στραβοί, φτωχοί, κουρελίδες, όπως είναι, να μπουν μέσα στο τραπέζι μου. Είναι άλλη περίπτωση εκείνη. Είναι οι διαφορετικές πτυχές ενός και του αυτού πράγματος, της Βασιλείας του Θεού. Μη διστάσεις ότι μπορείς να σωθείς, αλλά πρέπει όμως όταν θα έλθεις στη Βασιλεία του Θεού να είσαι καθαρός. Πρώτα τι ήσουν, μη διστάσεις, όποιος και να ήσουν, ο κουτσός, ο στραβός, ο κουρελής, από πλευράς πνευματικής εννοείται, όποιος και να είσαι, σε δέχεται ο Θεός. Τώρα όμως, προκειμένου να κοινωνήσεις και να κοινωνείς, πρόσεχε, θα λευχημονείς, θα φοράς άσπρα, δηλαδή θα είσαι καθαρός, θα είσαι προσεκτικός, διότι δεν μπορείς να κοινωνείς και να μην είσαι προσεκτικός. Έτσι βλέπουμε ότι κάθε παραβολή έχει τη θέση της. Παίρνει λοιπόν το παράδειγμα αυτό ο Άγιος Κύριλλος και λέγει, είδες τι έγινε εκεί πέρα? Ο νυμφίος, λέγει, ή και δαψιλής αλλού κάκριτος. Δηλαδή ο γαμβρός, αν και πλούσιος, πλουσιοπάροχος, έβαλε μεγάλο τραπέζι, όχι άκριτος, γυρίζει να δει, φοράς βασιλικά ρούχα, λευχημονείς. Επιτέλους λέγει, είδες τους άλλους να λευχημονούν, να φορούν λευκές στολές, δεν σου ήρθε η σκέψη να ντυθείς κι εσύ? Με άλλα λόγια, βλέπεις τους άλλους να έχουν αγαθή προαίρεση, βλέπεις τους άλλους να αγωνίζονται, εσύ δεν σκέφτηκες ότι και εσύ πρέπει να κάνεις το ίδιο? Αλλά εντί αυτή η περίπτωση, ακούστε κάτι πολύ σπουδαίο. Έστω, ακούστε αυτό, ο θυρωρός ούτε κόλλησε δια το δαψιλές του παρέχοντος, έστω άγνιεν είχες ποταπόδι σχήματι εισελθήν εις το συμπόσιον, εισήλθες, είδες αστράπτοντα ως περί τα σχήματα των ανακειμένων, ουκέδισε καν εκ των φαινομένων διδαχθήνε, ουκέδισε εξελθήν ευκαίρος, είναι και ευκαίρος εισέλθεις. Ας υποθέσουμε, λέγει, έστω ο θυρωρός δεν σε εμπόδισε επειδή είχε το πλούσιον του παρέχοντος που κάνει το τραπέζι, είχε την άδεια τροποντινά. Ποιος είναι ο θυρωρός, αγαπητοί? Παρακάτω θα το πει αυτό ο Άγιος Κύριλλος για τον εαυτό του. Είναι στην 4η παράγραφο που λέγει, εμείς μεν γάρι διάκονοι Χριστού δε δέγμεθα έκαστον και θυρωρών ως περτάξιν επέχοντες ανέτεινα φύκαμε την θύραν. Εμείς, λέγει, εμείς είμεθα οι θυρωροί, ο πνευματικός σου είναι ο θυρωρός, έστω σε άφησε, είπε Χριστούγεννα είναι, ας τον αφήσουμε να κοινωνήσει. Ξέρετε, και σήμερα το έκανα πολλές φορές, είπα δεν έπρεπε να κοινωνήσεις, αλλά θα σε αφήσω να κοινωνήσεις επειδή είναι Χριστούγεννα, δηλαδή το τραπέζι είναι μεγάλο και πρέπει να φας και εσύ, να μην φύγεις νηστικός, αλλά κοίταξε, είπα επιλέξει, από φιλοτιμία θα σε αφήσω να κοινωνήσεις. Τι φιλοτιμία? Από τη φιλοτιμία του δεσπότου, του κυρίου δηλαδή, ότι σε δέχεται, αλλά και εσύ από φιλοτιμία θα ανταποκριθείς. Τι? Θα πρέπει τώρα να προσέχεις παρακάτω. Δεν θα έπρεπε τώρα να κοινωνήσεις, αλλά εγώ σε αφήνω να κοινωνήσεις, αλλά θα φιλοτιμηθείς να προσέχεις παρακάτω. Φυσικά όταν λέμε θα σε αφήσω, χωρίς να υπάρχουν βέβαια πολύ χονδρά αμαρτήματα, να εξηγούμεθα, αλλά αντί αυτή περιπτώσει δεν θα έπρεπε πάλι να κοινωνήσεις, αλλά εγώ σε αφήνω. Έστω, λέγει, εμείς οι διάκονοι του Χριστού δεχόμεθα τον καθέναν, και αφού επέχουμε τάξιν θυρωρού, ανέτεινα φύκαμε την θύρα, την πόρτα την αφήσαμε ανοιχτή. Δεν εμποδίζουμε εύκολα.
θέλουμε να βοηθηθούν όλοι οι άνθρωποι. Εσύ τι κάνεις, αδελφέ μου? Εσύ, λέει, τι κάνεις? Δεν διδάχθηκες το πως συμπεριφέρονται οι άλλοι? Πας σε μια σύνταξη ανθρώπων οι οποίοι αγωνίζονται και εσύ δεν αγωνίζεσαι. Θα έπρεπε να φύγεις, να φύγεις ευκαίρος, ώστε και ευκαίρος, λέγει, να επανέλθεις, να φύγεις και να πεις εγώ πρέπει να διορθωθώ. Δηλαδή επιμένεις στην πορνεία, διόρθωσε την πορνεία σου και μετά έλα. Επιμένεις στην πλεονεξία, διόρθωσε την πλεονεξία σου και μετά έλα. Δεν μπορείς να μπεις στο δείπνο της Βασιλείας του Θεού εάν δεν έχεις κάνει μία αρχή να διορθώσεις μερικά πράγματα. Εισήλθες, λέγει, 4η παράγραφος, κατηξιώθης, όνομά σου ενεγράφει, βλέπεις μη των σεμνών τούτο της Εκκλησίας κατάστημα, θεωρείς μη τάξιν και επιστήμην, γραφών ανάγνωσιν, κανονικών παρουσίαν, διδασκαλίας ακολουθίαν. Τα βλέπεις όλα αυτά? Λέγει μπήκες, καταξιώθηκες, σου δόθηκε όνομα, γράφτηκε το όνομά σου, βλέπεις αυτό το κατάστημα των σεμνών της Εκκλησίας, από το καθίστημη κατάστημα, βλέπεις την τάξη και την επιστήμη, βλέπεις την ανάγνωση των γραφών, τα βλέπεις όλα, τις ακολουθίες όλα τα βλέπεις. Δυσοπίθητη και των τόπων, να ντραπείς και των τόπων, δηλαδή να μάθεις να ντρέπεσαι και να λες πού βρίσκομαι. Βέβαια έχω γνωρίσει αρκετούς ανθρώπους που μου το λένε αυτό το πράγμα, ότι πήγα στη λειτουργία αλλά αισθανόμουν πάρα πολύ άσχημα με τον εαυτό μου, διότι είχα κάνει εκείνη και εκείνη την αμαρτία και αισθανόμουν ότι ήμουν ένοχος φοβερά, ότι ήμουν βρώμικος φοβερά, ότι δεν είχα καμία θέση ανάμεσα σε εκείνη τη σύνταξη των πιστών. Αυτό θέλει να τονίσει εδώ τώρα ο Άγιος Κύριλλος, ότι πρέπει να αποκτήσεις συνείδηση των πραγμάτων, να καταλάβεις όχι ότι ο Θεός δεν θα σε δεχθεί, αλλά ότι πρέπει να καταλάβεις ότι δεν μπορεί να παραμένεις έτσι και ότι πρέπει να αρχίσεις να διορθώνεσαι. Ειλικρινά, γι' αυτό τότε στην αρχαία Εκκλησία είχαμε αυτό το θαυμαστό φαινόμενο της προκοπής των χριστιανών. Σήμερα το φαινόμενο αυτό είναι πάρα πολύ περιορισμένο. Σήμερα δηλαδή δεν βλέπουμε τους χριστιανούς μας να έχουν προκοπή, έχουν μία τελματώδη κατάσταση, μένουν πάντοτε εκείνοι που είναι. Δεν έχουμε κάτι το ζωντανό, μια μετάνοια ζωντανή, με μια προσπάθεια να αλλάξει η ζωή. Αν αντιληφθήκατε με όλα αυτά που λέμε, αυτό θέλει να τονίσει ο Άγιος Κύριλλος, ότι πρέπει να αλλάξει η ζωή, να μην πει κανείς έτσι είμαι και έτσι θα μείνω. Όχι, δεν θα σε δεχθεί ο Θεός, δεν μπορεί να σε δεχθεί ο Θεός. Και συνεχίζει, ή φιλάργυρον έχεις το σχήμα της ψυχής, άλλο ενδυσάμενος εισελθέ. Έχεις, λέει, το σχήμα της ψυχής σου φιλάργυρον, με άλλα λόγια είσαι φιλάργυρος, να ντυθείς άλλο σχήμα και μετά να μπεις. Ποιο είναι το άλλο σχήμα? Να γίνεις φιλάνθρωπος, να γίνεις ο άνθρωπος ο οποίος θα πεις δεν πρέπει πια να είμαι φιλάργυρος. Έκδισε το σχήμα ο έχεις, μη αποκαλύψεις, έκδισε μη πορνίαν και καθαρσίαν και ένδισε μη σοφροσύνης λαμπρωτάτην στολήν. Είσαι ντυμένος στο ένδυμα της πορνείας και κάθε καθαρσίας. Γδίσου αυτό, γδίσου το, δεν είναι σωστό. Ντύσου το ένδυμα τώρα της σοφροσύνης. Αυτό σήμερα, αγαπητοί μου, γίνεται στο μυστήριο της μετανοίας, της εξομολογήσεως, που είναι το δεύτερον βάπτισμα. Να πεις θα πάω να γδυθώ, θα βάλω τα λευχημονούντα, τα άσπρα μου ρούχα και μετά θα πάω να κοινωνήσω. Πρώτα θα μετανοήσω, θα αλλάξω ζωή, θα αλλάξω τρόπο ζωής και μετά θα κοινωνήσω. Εγώ παραγγέλω, λέει ο Άγιος Κύριλλος, πριν ο νυμφίος των ψυχών εισέλθει Ιησούς και είδη τα σχήματα.
Είναι εκείνο που καμιά φορά ο ιερεύς λέγει πρώτης Θείας Κοινωνίας στους πιστούς. Αδελφοί μου, εάν δεν εξομολογηθήκατε, μη κοινωνήσετε. Προσέξτε, γιατί παραλληλίζω το μυστήριο της εξομολογήσεως με το μυστήριο του βαπτίσματος, διότι σας το ξαναλέγω άλλη μια φορά, γιατί και εγώ επιθυμώ όλον τη σωτηρία αναμφισβήτητα, γιατί λέγεται δεύτερον βάπτισμα. Είτε λοιπόν περί του πρώτου ομιλούμε, είτε περί του δευτέρου ομιλούμε, έτσι πρέπει να κινηθούμε, όπως εδώ ο Άγιος Κύριλλος, ότι πρέπει να αναβαπτιστούμε στο μυστήριο της εξομολόγησης και μετανοίας. Και θα πω πάλι κάτι, κάνω επαναλήψεις και παλιλογίες όπως και ο Άγιος Κύριλλος τις έχει εδώ, γιατί ο σκοπός δεν είναι παρά κατηχητικός και όχι ρητορικός. Εγώ, λέγει, σας το παραγγέλω πριν έλθει ο νυμφίος Ιησούς και κάνει επιθεώρηση, έχοντας στα μάτια του μπροστά την παραβολή που τους είπε των βασιλικών γάμων. Εγώ, λέγει, σας ειδοποιώ, προσέξτε. Και πότε θα έρθει ο Ιησούς να κάνει την επιθεώρηση? Όταν θα έχεις βάλει μέσα σου τη Θεία Κοινωνία, τότε θα σε επιθεωρήσει. Είναι αυτό που λέμε στις ευχές, μη εις κρίμα ή εις κατάκριμα. Μερικοί άνθρωποι από μία παρόρμηση κοινωνούν, γιατί εκείνη τη στιγμή έτσι τους ήρθε. Να έχουν πολύ σοβαρές αμαρτίες, και όταν βλέπουν τους άλλους που κοινωνούν να αισθανθούν έναν πόθον και πηγαίνουν και κοινωνούν. Αγαπητοί μου, δεν είναι σωστό αυτό. Πρέπει να σας πω ότι η Θεία Κοινωνία δεν είναι ένα μέσον, είναι ένας σκοπός. Όλα τα μυστήρια είναι μέσα, είναι οδοί, δρόμοι. Το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας είναι τέρμα, είναι ο σκοπός, είναι η ένωσή μας με τον Χριστόν. Γι' αυτό το λόγο αυτό το μυστήριο έχει, ας με επιτραπεί να το πω, ένα παθητικό χαρακτήρα. Εδώ ίσως θα παραξενηθείτε με αυτό που λέω. Τι εννοώ ότι το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας έχει ένα παθητικό χαρακτήρα? Ακούσατε το. Όταν έχω μια οποιαδήποτε ανάγκη, είμαι άρρωστος, κάνουμε το μυστήριο του Ευχελαίου. Όταν έχω το προπατορικό αμάρτημα, έχουμε το μυστήριο του βαπτίσματος. Ή προσωπικά αμαρτήματα, όλα αυτά εξαλείφονται. Έχουν ένα δυναμικό χαρακτήρα όλα τα μυστήρια, θεραπευτικών, δυναμικών χαρακτήρα. Το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας έχει παθητικό χαρακτήρα. Δηλαδή, σε όλα τα μυστήρια έρχεται ο Χριστός να μας βοηθήσει, έρχεται ο Χριστός να μας παραλάβει. Στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας πηγαίνουμε εμείς να παραλάβουμε τον Χριστό, σαν να είναι δηλαδή ακίνητος ο Χριστός τροποντινά και πάμε να τον πάρουμε. Με αυτή την έννοια λέγω, έχει παθητικόν χαρακτήρα το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι από το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας δεν θα περιμένω δυναμικές καταστάσεις όπως τα άλλα μυστήρια. Βέβαια έχουμε, γιατί θα μου το πείτε αμέσως, το προδίδουν οι ευχές της Θείας Μεταλήψεως, ότι δεν θα περιμένουμε να πάρουμε δυναμικές λύσεις, όπως να γίνουμε καλά, να θεραπευθούμε ή να συγχωρεθούν οι αμαρτίες μας με το να κοινωνήσουμε ή ό,τι άλλο. Μη το πείτε ποτέ αυτό, είναι επικίνδυνο πράγμα. Για όλα αυτά έχουμε τα άλλα μυστήρια. Θα μου πείτε όμως, μα λέμε εις άφεση αμαρτιών, η σύεση ψυχής και σώματος, που το λέμε στο ευχέλαιο, αλλά και στις ευχές το λέμε αυτό, ώστε να μην αρρωστήσουμε, λέμε. Το λέει ο Απόστολος Παύλος. Κοινωνείτε αναξίως, γι' αυτό αρρωσταίνετε, και το καθεξής. Ή αντίστροφα θα λέγαμε, ένας ο οποίος είναι άρρωστος κοινωνεί για να γίνει καλά. Ναι,
έχουμε και περιπτώσεις που ο άνθρωπος γίνεται καλά επειδή κοινωνεί, αλλά αυτά τα παρέχει ο Θεός εκτάκτως. Ουσιαστικά το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας είναι παθητικό, με την έννοια πάω να πάρω εγώ το Χριστό, όχι να με πάρει εκείνος εμένα. Πάω να πάρω εγώ το Χριστό, και αν το θέλετε με την πιο μικρή μου αμαρτία απέρχεται ο Χριστός, χάνεται. Γι' αυτό το μεν βάπτισμα επαναλαμβάνεται, δεν επαναλαμβάνεται ποτέ, η δε Θεία Ευχαριστία δίνεται να επαναλαμβάνεται κάθε ημέρα. Δύναμαι να κοινωνώ κάθε ημέρα. Γιατί? Επειδή έχω ανα πάσα στιγμή τον κίνδυνο να χάσω τον Χριστό και θέλω να πηγαίνω να τον παίρνω, και αποτελεί των τελικών σκοπών των όλων μυστηρίων, που είναι η ένωσή μου, η ζωή αιώνιον με τον Χριστόν, τον αιώνιον και αθάνατον Χριστόν. Είδε επιμένεις κακή προαιρέσει, έχεις πολλή ευκαιρία και εκδίσαστε και αποπλήναστε και ενδύσαστε και εισελθήν. Έχεις την ευκαιρία, πήγαινε να γδυθείς, να πληθείς, να ξαναντυθείς σωστά και να εισέλθεις. Είναι δηλαδή ό,τι τόση ώρα λέμε. Εάν όμως επιμένεις στην κακή σου προαίρεση, ο μεν λέγον ανέτιος, σι δε μη προσδώ καλύψεστε την χάριν. Εγώ που σου τα λέγω δεν είμαι καρδιογνώστης, είμαι ανέτιος. Εγώ θα σου πω από την ωραία πύλη, μη κοινωνήσετε όσοι δεν εξομολογηθήκατε. Τι θα κάνετε παρακάτω εσείς είναι δικό σας θέμα. Εάν παρά την ειδοποίηση προσέλθετε με την κακή σας προαίρεση ή με το βρώμικο ένδυμα, τότε είναι δικό σας θέμα, έχετε εσείς την ευθύνη. Πάντως μη περιμένετε να πάρετε τη χάρη. Αυτό το μη περιμένετε να πάρετε τη χάρη, αγαπητοί μου, είναι πάρα πολύ σπουδαίο, αλλά θα επανέλθω σε αυτό, να τελειώσω την παράγραφο. Το μεν γαρίδωρ σε δέξετε, το δε πνεύμα σε ου δέξετε. Το νερό θα σε δεχθεί του βαπτίσματος, αλλά το πνεύμα το Άγιον δεν θα σε δεχθεί. Ή τη σύνδιδεν αυτό το τραύμα την έμπλαστον λαβέτο. Όποιος γνωρίζει για τον εαυτό το τραύμα, ας πάρει το έμπλαστρον, το φάρμακο. Ή της έπεσεν εγυρέστο. Όποιος έπεσε να σηκωθεί. Μη δεις εν ημίν σήμον, μη δε μία υπόκρισης, μη δε περιεργία του πράγματος. Κανείς ανάμεσά σας να μην βρεθεί σήμον, που σας είπα την ιστορία, ούτε να έχει υποκρισία, ούτε περιέργεια να μάθει τι κάνουν οι πιστοί. Αλλά με αυτό θα κλείσω, ότι το μεν βάπτισμα μπορείτε να το δεχθείτε, αλλά τη χάρη όμως όχι. Είναι αυτό. Αδελφοί μου, δεν ξέρω, εκτός το ότι μπορούμε να πάρουμε ένα μπιλιέτο κατηγορίας και κατακρίσεως παιδαγωγικής, ο Θεός να φυλάξει, μην είναι καταδικαστικής, από το Χριστόν, εάν κοινωνούμε χωρίς να είμεθα ετοιμασμένοι καταλήλως. Αλλά τούτο δεν μπορούμε να πάρουμε τη χάρη του Θεού. Γι' αυτό βλέπουμε τους ανθρώπους τώρα τα Χριστούγεννα που χιλιάδες θα κοινωνήσουν. Θα έλεγε κανείς για μια στιγμή, τι ευτυχία, δες πόσοι άνθρωποι. Τη χάρη όμως δεν την παίρνουν του Θεού, γιατί δεν έχουν προκοπή. Συνοστίζονται να κοινωνήσουν, τελικά δεν έχουν καμία ωφέλεια. Ποιο το κέρδος? Ποιο το κέρδος? Γι' αυτό ας το προσέξουμε το σημείο αυτό. Εκείνο που θα πρέπει πάντα να αποβλέπουμε θα είναι το κέρδος, και το κέρδος θα είναι να έχουμε τη χάρη του Θεού, για να έχουμε προκοπή. Δόξα τω Θεώ, υπάρχουν χριστιανοί μας οι οποίοι έχουν προκοπή, αλλά εκεί θα αποβλέπουμε, έχω προκοπή,
Προοδεύω? Αν προοδεύω, τότε είμαι στο δρόμο το σωστό. Αν δεν προοδεύω, τότε πρέπει να κάνω αναθεώρηση, πρέπει να κάνω αυτοκριτική για να βρω την αιτία. Πρέπει να αλλάξω για να εισέλθω λευχημονών εις τον νυμφώνα της Βασιλείας του Θεού.